Σήμερα θα μάθουμε και άλλα σήματα. Ας θυμηθούμε όμως τι έχουμε μάθει μέχρι στιγμής. Πρώτα είδαμε τα απαγορευτικά σήματα. Τα σήματα αυτά που είναι στρογγυλά γύρω-γύρω και είναι κόκκινα και μέσα είναι άσπρα. Αυτά μας λένε ότι απαγορεύεται να κάνουμε ό,τι δείχνει η εικόνα μέσα στον κύκλο. Την άλλη μέρα είδαμε τα σήματα υποχρέωσης. Τα σήματα αυτά που είναι στρογγυλά μπλε μας υποχρεώνουν να κάνουμε αυτό που είναι μέσα στην εικόνα ή επιτρέπουν την είσοδο μόνο σε αυτό που δείχνει η εικόνα. Τέλος, είδαμε τα σήματα που μας προειδοποιούν για κάποιο κίνδυνο. Αυτά είναι τρίγωνα που γύρω-γύρω είναι κόκκινα και μέσα κίτρινα. Ο κίνδυνος για τον οποίο μας προειδοποιεί είναι αυτό που δείχνει η εικόνα που είναι μέσα στο τρίγωνο. Σήμερα θα μάθουμε μία άλλη κατηγορία σημάτων. Αυτά είναι τα πληροφοριακά σήματα. Μετά το σημερινό μάθημα θα ξέρεις ποια σήματα είναι πληροφοριακά σήματα. Θα ξέρεις να φτιάχνεις τα δικά σου πληροφοριακά σήματα. Και τέλος, θα μπορείς να αναγνωρίζεις τι θέλουν να πούν κάποια πληροφοριακά σήματα που βλέπεις στον δρόμο. Τα πληροφοριακά σήματα είναι σήματα που μας δίνουν κάποιες πληροφορίες για τον χώρο στον οποίο βρισκόμαστε ή για τον χώρο κοντά στον οποίο είμαστε. Είναι μπλε και είναι τετράγωνα ή ορθογώνια. Μέσα έχουν μια εικόνα που είναι η πληροφορία που θέλουν να μας δώσουν. Για παράδειγμα, αν θέλαμε να δώσουμε μια πληροφορία ότι εδώ που είμαστε βρέχει, τότε θα φτιάχναμε ένα πληροφοριακό σήμα και θα βάζαμε μέσα ένα σύννεφο και μία βροχή. Αν ήμασταν σε ένα πάρκο και θέλαμε να δείξουμε στους ανθρώπους ότι εδώ είναι χώρος άθλησης, τότε θα φτιάχναμε ένα πληροφοριακό σήμα και μέσα θα μπορούσαμε να βάλουμε διάφορες μπάλες από όλα τα αθλήματα. Παραδείγματος χάρη του μπάσκετ, του ποδοσφαίρου, του τένις ή και άλλες. Εσείς θα μπορούσες να βάλεις κάτι άλλο, για παράδειγμα έναν άνθρωπο που τρέχει. Ας υποθέσουμε ότι έκανες ένα πάρτι και έδινες οδηγίες στους φίλους σου πώς να έρθουν στο σπίτι σου. Τότε, για να τους βοηθήσεις να το βρουν, θα μπορούσες να βάλεις κοντά στο σπίτι σου ένα πληροφοριακό σήμα. Πώς θα ήταν αυτό? Θα είχε το πληροφοριακό σήμα που θα ήταν ένα μπλε τετράγωνο και μέσα, εγώ για παράδειγμα, θα έβαζα μπαλόνια. Αλλά θα μπορούσες να βάλεις και κάτι άλλο, για παράδειγμα έναν κλόουν. Οτιδήποτε, αρκεί να καταλάβαινε κάποιος που το έβλεπε ότι εκεί κοντά ήταν ο χώρος που γινόταν το πάρτι. Αν θέλαμε απ' έξω από το σχολείο να δείχναμε σε κάποιους ότι αυτό είναι σχολείο, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Εγώ για παράδειγμα θα έφτιαχνα ένα πληροφοριακό σήμα, δηλαδή ένα μπλε ορθογώνιο και μέσα θα έβαζα ένα σχολείο. Εύκολο δεν είναι? Κι αν είχα ένα σκύλο που δεν ήταν άγριος, απλά ήθελα να δείξω ότι εκεί υπάρχει ένα σκύλος, τότε εκεί που είχα το σπιτάκι του θα έβαζα ένα πληροφοριακό σήμα, δηλαδή μία μπλε ορθογώνια πινακίδα και μέσα θα έβαζα το σκύλο μου. Έτσι όλοι θα ήξεραν ότι εκεί κοντά στην πινακίδα είναι ο χώρος που υπάρχει ένα σκύλος. Αλλά το σκύλο τον είχαμε δει και σε άλλο μάθημα. Να δούμε τις διαφορές που έχει το πληροφοριακό σήμα με τα άλλα σήματα που μάθαμε μέχρι σήμερα. Αν το σκύλο αυτόν τον βλέπαμε μέσα στο απαγορευτικό σήμα, τον κύκλο που μέσα είναι άσπρος και γύρω-γύρω κόκκινος, θα ξέραμε ότι στο χώρο αυτό απαγορεύονται οι σκύλοι. Αν τον σκύλο αυτόν τον βλέπαμε μέσα στον κύκλο της υποχρέωσης, τον μπλε κύκλο δηλαδή, τότε θα ξέραμε ότι στο χώρο αυτό επιτρέπονται μόνο οι σκύλοι. Αν το σκύλο αυτόν το βλέπαμε στο σήμα προειδοποίησης κινδύνου, τότε θα ξέραμε ότι έπρεπε να προσέχουμε γιατί υπάρχει σκύλος. Είδες ότι αν τον ίδιο σκύλο τον δούμε σε διαφορετικό σήμα,
τότε σημαίνει κάτι διαφορετικό. Ας δούμε τώρα και κάποια πληροφοριακά σήματα που μπορείς να δεις στο δρόμο και σου δίνουν κάποιες σχετικές πληροφορίες. Ένα πληροφοριακό σήμα που μπορείς να συναντήσεις είναι αυτό. Αυτό το σήμα το έχεις ξαναδεί. Βρίσκεται έξω από το ντουλαπάκι που έχουμε τις πρώτες βοήθειες. Άρα αυτό το σήμα, άμα το συναντήσουμε στο δρόμο μας, λέει ότι κάπου εκεί υπάρχει ένας σταθμός πρώτων βοηθειών. Τι θέλει να πει αυτό το σήμα? Ας προσπαθήσουμε να το ερμηνεύσουμε. Καταρχάς, είναι μπλε ορθογώνιο, άρα μας δίνει πληροφορίες. Και μέσα έχει ένα τηλέφωνο, άρα αυτό το σήμα, που συνήθως το συναντάμε στην εθνική, μας λέει ότι στο χώρο αυτό υπάρχει ένα τηλέφωνο. Αυτό το τηλέφωνο το χρησιμοποιούμε όταν υπάρχει κάποια μεγάλη ανάγκη. Άλλο ένα βασικό σήμα. Σε αυτό το σήμα θέλω να δώσεις μεγάλη προσοχή. Καταρχάς το σήμα αυτό είναι πληροφοριακό, αφού είναι τετράγωνο και μπλε. Μέσα έχει έναν άνθρωπο που περπατάει. Αυτό το σήμα μας λέει ότι στο χώρο αυτό υπάρχει διάβαση πεζών. Αλλά τι είναι η διάβαση πεζών? Έχεις δει σε κάποιους δρόμους που υπάρχουν άσπρες γραμμές όπως αυτές στην εικόνα που δείχνουν τα βέλη? Αυτή λέγεται διάβαση πεζών. Σε κάποιες χώρες, επειδή θυμίζει τη ζεύρα, τη λένε διάβαση της ζεύρας. Όταν υπάρχει διάβαση πεζών, οι πεζοί άνθρωποι, οι άνθρωποι που περπατάνε δηλαδή, όταν θέλουν να περάσουν το δρόμο απέναντι, πρέπει πάντα να περνάνε από εκεί. Αλλά για τη διάβαση πεζών θα πούμε περισσότερα στο επόμενο μάθημα. Να δούμε τι μάθαμε σήμερα. Σήμερα μάθαμε τα πληροφοριακά σήματα. Αυτά είναι μπλε, ορθογώνια ή τετράγωνα και μέσα έχουν κάποια εικόνα. Μας δίνουν πληροφορίες για το δρόμο στον οποίο βρισκόμαστε. Πήγαινε τώρα και λύσε τις ασκήσεις αυτού του μαθήματος. Θα τα πούμε ξανά σε λίγο. Γεια!